Καλύβα Αγία Τριάς, στη σκήτη της Αγίας Άννας, ασκητικά, ζούσανε 5 αδέλφια κατά σάρκα, οι οποίοι γίνανε μοναχοί και πήραν τα ονόματα Αθανάσιος, Γρηγόριος, Αρτέμιος, Φιλάρετος και Μακάριος. Στην αρχή ζούσανε ομόφωνα με ειρήνη και αγάπη, υπακοή και σεβασμό προς το σχήμα και την καλογερική, σύμφωνα με τις υποσχέσεις του μοναχισμού. Με την πάροδο του χρόνου όμως ξεθύμανε εκείνη η πρώτη ευλάβεια και λίγο το αδερφικό θάρρος, λίγο το θέλημα που με τέχνη και πολλή μαστοριά βάνει ο διάβολος. Άρχισε να κάνει ο καθένας ό,τι ήθελε, χωρίς να ρωτάει τον άλλον. Έτσι μπήκε ανάμεσά τους, χωρίς να το καταλάβουν, η ψύχρα. Ακολούθησε γκρίνια και φιλονικίες, οι οποίες καταλήγανε σε σοβαρά επεισόδια, μαλώματα, φωνές, χειροδικίες και έντονα κτυπήματα, τόσο που ένας έσπαγε το κεφάλι, το χέρι, το πόδι ή ό,τι άλλο μπορούσε του άλλου αδελφού, ώσπου να τον υποτάξει τη δική του θέληση. Δεν σεβόταν ο μικρός το μεγάλο, ούτε ο μεγάλος υπολόγιζε το μικρό αδερφό. Οι καυγάδες και τα άσχημα επεισόδια συνεχίζονταν σχεδόν κάθε μέρα. Ήταν σπάνιο πράγμα να πέρναγε μέρα και να μην ακούν οι γειτονικοί ασκητές τους αδελφούς αυτούς να καυγαδίζουν, αλλά και να χτυπιόνται. Όποιος από τους γείτονες ή τους άλλους πατέρες τολμούσε να επέμβει και να τους χωρίσει, ή να μεσολαβήσει να ειρηνεύσουν και να μην μαλώνουν, έφευγε ξυλοδαρμένος κι αυτός. Και έτσι κανείς δεν μπορούσε να βοηθήσει τα αδέλφια αυτά. Πέρασαν 40 χρόνια μαρτυρικής ζωής, που τα 5 αυτά αδέλφια καθημερινά μάλωναν. Οι πατέρες της σκήτης είχαν συνηθίσει τις καθημερινές αυτές φωνές και λέγανε: οι ταραχοποιοί αδελφοί πάλι μαλώνουν και τσακώνονται. Μετά από το χρονικό αυτό διάστημα των 40 χρόνων, πέρασε μία μέρα, πέρασε δεύτερη και τρίτη μέρα, και από τα αδέλφια αυτά δεν ακούστηκαν οι συνηθισμένες φωνές τους, αλλά στην καλύβα τους επικρατούσε άκρα σιγή. Στους πατέρες φάνηκε περίεργο που δεν άκουγαν να μαλώνουν, αλλά κανείς δεν τολμούσε να πάει να δει τι συμβαίνει. Την τρίτη προς τέταρτη μέρα, στον ύπνο του δικαίου της σκήτης, παρουσιάζεται η Αγία Άννα και του είπε: «Πηγαίνετε με τους πατέρες να θάψετε με δόξες και τιμές τους 5 μάρτυρες του Χριστού. Τα 5 αδέρφια, που για την αγάπη του Κυρίου γίνανε καλόγεροι και από φθόνο του διαβόλου μαλώνανε χωρίς αιτία, και παρά τη θέλησή τους το βράδυ, όμως κάθε μέρα μετά το απόδειμνο, συγχωρούσε από την καρδιά του ένας τον άλλον και δεν βάστιζε κακία μέσα τους, ούτε μία ολόκληρη μέρα. Διότι εφάρμοζαν με ακρίβεια το ρητό που λέγει: μη επιδιέτω ήλιος επί το παροργισμό ημών, οργίζεστε και μη αμαρτάνετε». Ο δίκαιος της σκήτης, άμα άκουσε αυτά τα λόγια από την Αγία Άννα, αμέσως κάλεσε τους πατέρες σε γεροτική σύναξη και πήγαν όλοι στην καλύβα που ζούσαν τα 5 αδέλφια. Βρήκαν την πόρτα ανοιχτή, μπήκαν μέσα και βρήκαν τις εστάσεις που βάνουνε μετάνοια μετά το απόδειπνο μέσα στην εκκλησία και τους 5 μοναχούς πεθαμένους να εκπέμπουν άρρητη ευωδία. Και εκπληρώθησε αυτούς το ρητό της Αγίας Γραφής που λέγει: «Μη κρίνετε ή να μην κριθείτε. Ενώ γάρ κρίματι κρίνετε, κριθήσεστε, και όπου έβρωσε εκεί και κρίνωσε». Τότε όλοι οι πατέρες, αφού πήραν ένα μάθημα ανεξικακίας από τους μοναχούς αυτούς, με τιμές και θυμιάματα συνόδευσαν τους μάρτυρες του Χριστού και κοίδευσαν τα σώματά τους στο κοινό κημητήρι, μαζί με τους άλλους πατέρες, και δόξασαν το Θεό που με κάθε τρόπο οικονομεί τη σωτηρία των ανθρώπων.